Η Γνωσιτεχνία είναι μια πρωτοποριακή διαδικτυακή σελίδα που απευθύνεται σε εκπαιδευτικούς όλων των βαθμίδων, σε μαθητές και γονείς. Η ιστοσελίδα αποσκοπεί στο να μοιήσει τον χρήστη στο μαγικό κόσμο της γνώσης με δημιουργικότητα και φαντασία. Το εκπαιδευτικό υλικό του προγράμματος ανταποκρίνεται στις σύγχρονες παιδαγωγικές προσεγγίσεις μάθησης, βασισμένο στα σχολικά εγχειρίδια της διαδικτυακής σελίδας. Εμπνεύστρια της πρωτοποριακής αυτής ιδέας είναι η Ευαγγελία Αριστίδου, εκπαιδευτική ερευνήτρια και συγγραφέας του προγράμματος. Σε συνέδριο που πραγματοποιήθηκε το Σάββατο 12 Οκτωβρίου στο Δημοτικό Σχολείο Κωνσταντινούπολεως, παρευρέθηκαν και μίλησαν σχεδόν όλοι οι συντελεστές του προγράμματος. Ένα διαδικτυακό φροντιστήριο. Για πρώτη φορά. Η Ευαγγελία Αριστίδου είναι ο άνθρωπος που εδώ και 8 χρόνια και ίσως παραπάνω έχει δώσει όλη τη ζωή για να καταφέρει τα παιδιά να μαθαίνουν μόνα τους, κάνοντας το μάθημα παιχνίδι. Έχω ασχοληθεί με την εφαρμογή της γνωσιτεχνίας στην προσχολική ηλικία, όπου το δικό μου κομμάτι απευθύνεται στις ηλικίες των παιδιών από 3 μέχρι 6 ετών. Η γνωσιτεχνία για πρώτη φορά δείχνει τεχνολογικό υλικό στον νηπιαγωγείο και με έναν έτσι πιο δημιουργικό και ευχάριστον τρόπο βοηθά τον μαθητή στο να διεγείρει το ενδιαφέρον του. Νιώθω πολύ τυχερός που έχω συμβάλει σε αυτό το πρόγραμμα. Σαν μουσικός δημιουργήσαμε διάφορους ήχους οι οποίοι είναι γνωστοί στα παιδιά και κάποιοι είναι άγνωστοι. Έτσι δώσαμε την αφορμή να συγκεντρωθούν στα μαθήματα, στο συγκεκριμένο μάθημα, μέσω της μουσικής και της εικόνας. Επειδή οι εποχές εξελίσσονται, η τεχνολογία έχει μπει για τα καλά στη ζωή όλου του κόσμου, θεωρώ ότι το να υπάρχει ένα πρόγραμμα όπως τη γνωσιτεχνία, μέσα από το οποίο το παιδί της κάθε ηλικίας μπορεί ενώ μαθαίνει ταυτόχρονα να παίζει και να του φαίνεται δημιουργικό, αυτό για μένα είναι το σημαντικότερο. Αυτός είναι και ένας από τους κύριους λόγους που είμαι συνεργάτης στη γνωσιτεχνία. Όταν μου ζητήθηκε από την Ευαγγελία Αριστίδου να είμαι μέρος και να λάβω μέρος σε αυτό το πρόγραμμα και εγώ σαν ηθοποιός να δώσω τα δικά μου ταλέντα, ας πούμε, εισαγωγικά όπως μπορώ και να είμαι μέρος αυτού του προγράμματος, χάρηκα πάρα πολύ και είπα αμέσως ναι, δεν υπήρχε περίπτωση, και βλέποντας πώς το έχει οραματιστεί και με αυτόν τον τρόπο τα παιδιά θα κεντρίζω το ενδιαφέρον μου για να πω αμέσως ναι. Μακάρι να καταργηθεί το φροντιστήριο. Μακάρι τα παιδιά να τα καταφέρουν μόνοι τους. Είναι μεγάλη νίκη τα παιδιά να τα καταφέρουν μόνοι τους. Γιατί οι γονείς πάντα θα έχουν δουλειά. Οι γονείς πάντα, όσο και μεγάλες ενοχές να έχουν, πάντα το ίδιο θα κάνουν. Επιλέξαμε να παρουσιάσουμε το συγκεκριμένο θέμα σήμερα, καθώς στην αρχή της εκπομπής μας το θέμα στο ένθετο μας η ώρα το πολίτη ήταν η παραπαιδεία. Και είναι ένα μέσο στα χέρια μας, η συγκεκριμένη εκπαιδευτική ιστοσελίδα, να βοηθήσει και τα παιδιά και τους γονείς στην μάθηση, στην βοήθεια των μαθημάτων μετά το σχολείο, παίζοντας να μαθαίνουν, να αγαπήσουν την διαδικασία αυτή που στα σχολεία μπορεί και να τους φαίνεται λίγο βαρετή και λίγο ανιαρή. Αλλά ο τρόπος υπάρχει πια στα χέρια μας και μέσω του διαδικτύου, μέσω της τεχνολογίας. Μαζί μας η Ευαγγελία Αριστίδου, εκπαιδευτικός, ερευνήτρια και συγγραφέας της ιστοσελίδας. Ευαγγελία, καλώς όρισες. Ευχαριστώ, καλώς σας. Λοιπόν, πώς μπορεί αυτή η ιστοσελίδα να μας βοηθήσει και να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα αυτά που συναντούν καθημερινά παιδιά και γονείς μετά το σχολείο, στο να καθίσουν και να διαβάσουν, χωρίς φροντιστήρια, χωρίς την βοήθεια των εκπαιδευτικών, μόνο με αυτό το εργαλείο?
Μέσα από την ιστοσελίδα ο γονιός μπορεί να βρει έξυπνα παιχνίδια, τα οποία το παιδί να κατανοήσει αυτό που είναι το μάθημα της ημέρας. Δηλαδή, ανοίγοντας την ιστοσελίδα, ανοίγοντας το μάθημα των ελληνικών για παράδειγμα, να βρει τους τίτλους του σχολικού βιβλίου. Οι τίτλοι του σχολικού βιβλίου θα τον καθοδηγήσει ποια δραστηριότητα θα επιλέξει, ποια διαδραστική δραστηριότητα. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία ο μαθητής μαθαίνει από μόνος του. Και υπάρχουν δύσκολες πτυχές, όπως είναι ο πολλαπλασιασμός στην εκπαίδευση. Μπορεί με έξυπνον τρόπο να μάθει τον πίνακα του πολλαπλασιασμού μέσα από ένα παιχνίδι. Ναι. Μπορούμε να μπούμε από εδώ που είμαστε στον πολλαπλασιασμό, να δούμε πώς με ένα παιχνίδι μπορεί... Ναι, είναι το παίζω και μαθαίνω. Αν μπείτε στον www. Ωραία, εμείς συζητούμε και να δείξουμε ένα παράδειγμα. Πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα και αυτή η ιστοσελίδα ακριβώς και πώς μπορεί να βοηθήσει τους γονείς. Μέχρι ποια τάξη μπορεί τα παιδιά να βοηθηθούν και οι γονείς? Τώρα είναι ολοκληρωμένο από τον νηπιαγωγείο μέχρι το δημοτικό, μέχρι την 6η τάξη του δημοτικού. Το Σεπτέμβριο του 2014 θα αρχίσει η διαδικασία για το γυμνάσιο και το λύκειο. Και να πούμε ότι η ιστοσελίδα αυτή και το εργαλείο του συγκεκριμένο είναι εγκεκριμένο από το Υπουργείο Παιδείας και υπάρχει σχετική έγκριση, η εφαρμογή και η χρήση από όλους. Είναι δωρεάν αυτή η χρήση? Όχι. Είναι φροντιστήριο για 26 ευρώ το μήνα. Με 26 ευρώ το μήνα ο γονιός μπορεί να κάνει φροντιστήριο. Είναι το πρώτο εγκεκριμένο εκπαιδευτικό βοήθημα από το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού. Είναι φροντιστήριο όμως για όλα τα μαθήματα? Για όλα, ναι. Και για τα μαθηματικά και για τα ελληνικά, για όλα? Είναι ελληνικά, μαθηματικά, ιστορία, αγγλικά. Από την πρώτη δημοτικού τα αγγλικά λόγω της αλλαγής του αναλυτικού προγράμματος και περιβαλλοντική εκπαίδευση. Στο παίζω και μαθαίνω να μπούμε για να το δείξουμε? Ναι, υπάρχουν δωρεάν διαδραστικές δραστηριότητες όπου μπορεί ο γονιός στο παίζω και μαθαίνω να μπει και να παίξει αυτές τις διαδραστικές. Θα το δείξουμε τώρα και να μας εξηγήσεις πώς θα γίνει αυτό το παιχνίδι. Επίσης δουλεύει σε τάμπλετ, σε κινητά. Δουλεύει σε όλες τις ηλεκτρονικές μορφές. Ναι. Δηλαδή από εδώ τώρα που βρισκόμαστε πάμε σε αυτό το παιχνίδι. Και έχουμε 3x2. Ναι, ο μαθητής λύνει την άσκηση, υπάρχει χρόνος όπου το χρονομετρά και το βαθμολογεί. Τελειώνοντας μπορεί να συγκριθεί με άλλους μαθητές του δικτύου που είναι συνδεδεμένοι και να δει σε ποιον επίπεδο είναι. Υπάρχουν διάφορα παιχνίδια στο παίζω και μαθαίνω. Όπως είναι η αισθητοποίηση των αριθμών στο παίζω με τους κάβουρες, υπάρχει... Ναι. Ναι. Εδώ μπορεί να έχουμε την αισθητοποίηση, υπάρχουν βαθμίδες, αναγνωρίζει το 5, είναι για μαθητές της πρώτης δημοτικού. Αν έχει κάνει λάθος, ξαναεπαναλαμβάνει το 5, ούτως ώστε ο μαθητής να βρει τη σωστή απάντηση. Επαναλαμβάνει το συνέχεια το πρόγραμμα μέχρι τη σωστή απάντηση. Λοιπόν, και αυτό συμβαίνει σε όλα τα παιχνίδια. Υπάρχουν παιχνίδια μέσα με τους χρόνους των ρημάτων, υπάρχουν με διαχωρισμός των ουσιαστικών. Πολύ ωραία. Να πάμε και σε άλλο παιχνιδάκι, να τα δούμε έτσι, να πάρουμε μια γεύση. Αυτά είναι από τα δωρεάν. Ναι, είναι τα δωρεάν. Κάθε μήνα να αλλάσουν τα δωρεάν και μπορεί ο γονιός να μπει μέσα και να... Και δωρεάν υπάρχουν για όλες τις τάξεις, έτσι? Ναι, υπάρχει ένα δείγμα για όλες τις τάξεις. Κυρίως τώρα έχουμε βγάλει έξω τα μαθηματικά λόγω του συνεδρίου. Εδώ είναι για την ανακύκλωση και τώρα ναι. Το πρωτάκι μας είναι για την πρώτη τάξη αυτό. Θα μαζέψει τα απόβλητα τα οποία ταιριάζουν για τον κάθε κάδο. Και αυτό είναι διαθεματικό. Μπορεί ταυτόχρονα να μάθει και τους κάδους ανακύκλωσης και η αριθμητική. Στο δεύτερο στάδιο πρέπει να μαζέψει και να γράψει ο ίδιος τον αριθμό. Μάλιστα. Θα μετρήσει κιόλας. Ναι.
Μάλιστα. Να πάμε και σε άλλο παιχνιδάκι να τα δείξουμε. Οι γονείς που μας παρακολουθούν, οι αγιά και ο παππούς και θέλουν να μάθουν περισσότερο, στο 77771088 είναι η ιστοσελίδα εργαλείο εκμάθησης εγκεκριμένο από το Υπουργείο Παιδείας για εκπαιδευτικούς σκοπούς. Γνωσιτεχνία λέγεται και βοηθάει τα παιδιά από τον νηπιαγωγείο μέχρι την 6η τάξη του Δημοτικού να διαβάσουν τα μαθήματά τους και να μάθουν όλα αυτά τα οποία μαθαίνουν στο σχολείο και μέσω του διαδικτύου και μέσω αυτής της ιστοσελίδας. Σωστά τα λέω, ναι. Ευαγγελία μου? Αυτό είναι στο νηπιαγωγείο που βλέπουμε τώρα. Η κυκλοφοριακή αγωγή. Η κυκλοφοριακή αγωγή, αυτό που μιλούσαμε και με τον κύριο Δημητρίου πριν λίγο. Είναι για όλα. Ναι. Να πούμε ότι άρχισε η εισαγωγή του και στα σχολεία. Κάποια νηπιαγωγεία το έχουν εντάξει και τώρα μπαίνει και στα δημοτικά σχολεία. Γι' αυτό και ο σκοπός του συνεδρίου ήταν η πρόταση του ΚΕΣΕΑ για την εισαγωγή της ιστοσελίδας στα σχολεία, γιατί αξιοποιούνται με αυτόν τον τρόπο οι διαδραστικοί πίνακες για πρώτη φορά. Οι διαδραστικοί πίνακες. Άρα και τα παιδάκια μπορούν να κάνουν αυτό που υπάρχει στο σχολείο με λιγότερο κόστος από ό,τι στα φροντιστήρια, χωρίς τρέξιμο, γιατί είναι κρίμα τα παιδάκια του Δημοτικού να πηγαίνουν ιδιαίτερα. Εννοείς χωρίς φροντιστήρια, δεν τα πάμε στα φροντιστήρια, τους τα έχουμε σπίτι μας το πρόγραμμα. Πώς θα το αγοράσουμε, πού το αγοράσουμε εμείς? Μπορούμε μέσω από την ιστοσελίδα να το αγοράσει κάποιος με πιστωτική κάρτα ή στα γραφεία της εταιρείας να επικοινωνήσουν μαζί μας και να το πάρουν με τραπεζικό λογαριασμό. Είναι 26 ευρώ. Είναι 26 ευρώ το μήνα. Το μήνα. Ναι. Και πώς γίνεται ανανέωση κάθε φορά, κάθε μήνα, κόβεται δηλαδή η σύνδεση μας? Γίνεται ανανέωση μέσα από το ίδιο το πρόγραμμα, αλλά μπορεί και χρονιαία κάποιος. Δηλαδή 340 ευρώ μπορεί να πάρει 2 μαθήματα το χρόνο, που έρχεται στο μήνα 18 ευρώ το μάθημα. 2 μαθήματα το χρόνο, σε κάποιο συγκεκριμένο μάθημα? Ναι, μπορεί ένας γονιός να έχει παιδάκι στην πρώτη δημοτικού και έναν άλλον παιδάκι στη δευτέρα δημοτικού. Του έρχεται το μήνα 18 ευρώ τα 2 μαθήματα. Τα 2 μαθήματα και για τα 2 παιδάκια? Ναι. Είναι σημαντικό αυτό όταν υπάρχουν περισσότερα από ένα παιδιά στο σπίτι και μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτή την ιστοσελίδα. Επαναλαμβάνουμε, υπάρχουν μαθηματικά, ελληνικά, ναι, ιστορία και περιβαλλοντική εκπαίδευση. 4 μαθήματα. Ναι. Για πρώτη φορά η περιβαλλοντική εκπαίδευση στα δημοτικά σχολεία, που δεν υπήρχε μέχρι σήμερα βιβλίο, προτείνεται με έναν άλλον τρόπο, με ντοκιμαντέρ. Υπάρχουν μικρούς ντοκιμαντέρ με φύλλα εργασίας, όπου καλλιεργούν την κριτική σκέψη, επικοδομούν τη γνώση. Πολύ σημαντικά όλα αυτά. Ένα τηλέφωνο για επικοινωνία. Είναι 22 ναι. 625 147. 22 625 147 για να έχετε στο σπίτι σας με τη βοήθεια της τεχνολογίας φροντιστήριο. Το οποίο φροντιστήριο όλοι μαζί θα το απολαύσουμε, θα παίξουμε και θα μάθουν στο τέλος της ημέρας τα παιδιά. Ευαγγελία, με ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία. Είναι πολύ χρήσιμο αυτό το οποίο παρουσιάσαμε σήμερα. Σύντομο διαφημιστικό.